Σοβαρές είναι οι ζημιές που προκλήθηκαν το βράδυ της Κυριακής σε πολλές περιοχές της περιφερειακής ενότητας Άρτας από τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Στο Δήμο Νικολάου Σκουφά από τις υπερχιλήσεις χυμάρων πλημμύρισαν εκτάσεις και χωράφια με καλλιέργειες, σημειώθηκαν ζημιές επιχειρήσεις, ενώ αρκετοί δρόμοι έγιναν απροσπέλαστοι. Ήδη πραγματοποιήθηκε έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο και καθώς διαπιστώθηκε πως τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος είναι μεγάλα, πάρθηκε ομόφωνη απόφαση να γίνουν όλες οι απαραίτητες ενέργειες, ώστε ο Δήμος να κηρυχτεί σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Τεράστιες ζημιές προκλήθηκαν και στο Δήμο Κεντρικών Τζουμέρκων, κυρίως στο οδικό δίκτυο και στις δημοτικές ενότητες Αγνάντων και Αφαμανίας. Με όσα μέσα διαθέτουμε, προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε τις ζημιές, αλλά πρέπει να γίνουν ουσιαστικές και μόνιμες παρεμβάσεις, ώστε να μην έχουμε συνεχώς τα ίδια προβλήματα, τονίζει μεταξύ άλλων ο Δήμαρχος Κεντρικών Τζουμέρκων Χρήστος Χασιάκος. Ναι, όντως είχαμε μεγάλη βροχόπτωση την Κυριακή, χθες δηλαδή, και σήμερα πάλι μέχρι το μεσημέρι έβρεχε. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε μεγάλη ζημιά στο οδικό κυρίως δίκτυο. Και σε δρόμους που είναι δημοτικοί δρόμοι μέσα στους οικισμούς, αλλά κυρίως σε αγροτικούς δρόμους. Σχεδόν όλες οι τοπικές κοινότητες, τις δημοτικές κοινότητες Αθαμανίας, υπέστησαν μεγάλες ζημιές στο οδικό δίκτυο. Και από τη Δημοτική Ενότητα Αγνάντων, αυτό που είδα πιο πολύ στην τοπική κοινότητα Αγρικικού και στην τοπική κοινότητα Ράμιας. Ήδη έχουμε μισθώσει μηχανήματα που προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε τη βατότητα σε αυτούς τους δρόμους, αλλά απαιτούνται όμως κάποια έργα που πρέπει να γίνουν για να μην ξανααντιμετωπίσουμε τα ίδια προβλήματα. Γιατί υπήρχαν δρόμοι οι οποίοι δεν είχαν τεχνικά απορροή των ομπρίων υδάτων, με αποτέλεσμα αυτά να οδεύουν πάνω στο κατάστρωμα των δρόμων και ιδίως των χωμάτινων δρόμων που τους κατέστρεψαν τελείως. Επομένως, η μεγάλη δαπάνη είναι μεν να γίνουν αυτά τα τεχνικά έργα που είπα που πρέπει να γίνουν για να μην έχουμε ξανά τα ίδια φαινόμενα, αλλά πρέπει τώρα άμεσα όμως να αποκαταστήσουμε τη βατότητα σε αυτούς τους δρόμους με κάποια προχειρότητα, ας το πούμε έτσι. Θα ζητήσουμε ενισχύσεις βέβαια ή από την περιφέρεια ή από το Υπουργείο Εσωτερικών. Πρώτα θα αναφερθούμε στην περιφέρεια να δούμε πώς μπορεί να μας βοηθήσει. Για να δούμε, γιατί ο Δήμος δεν έχει αυτή την οικονομική δυνατότητα αυτή τη στιγμή να πληρώσει για να αποκατασταθούν όλες αυτές οι ζημιές. Κύριε Δημάρχε, τυχόν διακοπές ηλεκτροδότησης ή άλλα προβλήματα που αντιμετώπισαν οικογένειες, οικισμοί, νοικοκυριά έχουν αποκατασταθεί στο μεγαλύτερο μέρος τους ή ακόμη υπάρχουν και εκεί ζητήματα? Το μεγαλύτερο μέρος έχουν αποκατασταθεί. Χθες το βράδυ δεν είχαν ρεύμα μεγάλες κοινότητες, όπως είναι η τοπική κοινότητα Αθαμανίου, Τετρακόμου, Μεσούντας, όλη αυτή η περιοχή. Και σήμερα έχουν αποκατασταθεί στο μεγαλύτερο μέρος αυτές τις ζημιές. Υπάρχουν καταπτώσεις στο κεντρικό οδικό δίκτυο, στο επαρχιακό μάλλον οδικό δίκτυο? Στο επαρχιακό οδικό δίκτυο είχαμε καταπτώσεις, όχι όμως σε μεγάλη ένταση. Ήδη ενημερώσαμε από το πρωί την περιφέρεια στην Άρτα και έστειλε μηχανήματα για να άρουν αυτές τις καταπτώσεις. Δεν ήταν τόσο μεγάλα αυτά τα προβλήματα στο επαρχιακό δίκτυο. Πιο πολύ ήταν σε αγροτικούς δρόμους και στο δημοτικό δίκτυο. Θα συγκαλέσετε Δημοτικό Συμβούλιο του Νιδήμητος σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Θα κάνετε κάτι ανάλογο? Ήδη έχουμε προγραμματίσει Δημοτικό Συμβούλιο για την Παρασκευή μετά τα Χριστούγεννα. Τώρα δεν ξέρω αν χρειαστεί, θα συνεχθώ και με τον Περιφερειάρχη, αν χρειαστεί να το κάνουμε νωρίτερα, θα συνεχθώ μαζί του να δω αν χρειάζεται να έχει μια τέτοια απόφαση πριν την Παρασκευή. Ευχαριστώ και εγώ, σας εύχομαι και εγώ καλά Χριστούγεννα και σε όλους όσους μας ακούνε, καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος, και στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη η εικόνα είναι ίδια, με τον μηχανισμό πολιτικής προστασίας του Δήμου να είναι επιποδός για την αντιμετώπιση των σοβαρών και εκτεταμένων ζημιών που υπάρχουν στο Δήμο. Μάλιστα. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Η πραγματικότητα είναι ότι τα έντονα καιρικά φαινόμενα έπληξαν το Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη. Η σημασία έχει ότι ήμασταν παρόν καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου, τα μηχανήματα ανοίξαν όλα τα οδικά δίκτυα, στηρίξαν τις αγροτικές καλλιέργειες, τις ξενοτροφικές, τους ανθρώπους.
Δεν υφίσταται θέμα εγκλωβισμού ή αποκλεισμένου αυτή την ώρα, όμως η πραγματικότητα είναι αυτή που είπατε, ότι με το φως της ημέρας άρχισε να διαφαίνεται και το μέγεθος της καταστροφής. Ολόκληρα οδικά δίκτυα έχουν τεράστιες καταπτώσεις, μεγάλες καθυγήσεις, πολλές πτώσεις δέντρων, αποκολλήσεις βράχων, πολύ σημαντικό και επικίνδυνο για τους δημότες που διέρχονται με τα οχήματά τους, γιατί είναι μια ορεινή περιοχή, και εκτός αυτού τεράστια προβλήματα στις παραποτάμιες εκτάσεις. Όπου υπήρχαν ζαρζανέτ, τα οποία κατασκεύασε ο Δήμος, ή όπου υπήρχαν προστατευτικά, τα οποία ήταν κατά το παρελθόν, τα περισσότερα έχουν χαθεί, άρα έχουν αποκοπεί από τη φυσική τους θέση. Θεωρώ ότι είναι μια δύσκολη συγκυρία, μια δύσκολη περίοδος, όπου παρόλο τις φιλότιμες προσπάθειες των εργαζομένων του Δήμου, την εθελοντική διαδικασία που υπάρχει από δημότες, γιατί είμαστε μια αγαπημένη περιοχή, δεν υπάρχουν αντεκδικήσεις, δεν υπάρχουν διαξυφισμοί. Όλοι στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Ο Δήμος χρειάζεται υποστήριξη. Έχω μιλήσει με τον κύριο Περιφερειάρχη και με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Ψαθά. Είμαστε στην συγκεκριμένη κατεύθυνση να υποστηριχθούμε από όλες τις πλευρές. Αναμένω από την περιφέρεια Ηπείρου, αυτή είναι η συνεννόηση που έχω με τον κύριο Περιφερειάρχη, να έχει μια συγκεκριμένη, ολοκληρωμένη εκτίμηση και να προβούμε σε γενικότερες καταστάσεις, τις οποίες θα είναι για το καλό των δημοτών. Δύσκολα τα πράγματα. Θα κηρυχθεί ο Δήμος σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, κύριε Δήμαρχε? Κοιτάξτε, εμείς είμαστε συμπορευόμενοι με τους άλλους Δήμους και συμπορευόμενοι με την περιφέρεια. Υπάρχει αραστή συνεργασία σε όλα τα επίπεδα. Εφόσον έχουν γίνει γνωστά τα προβλήματα και εφόσον το μέγεθος είναι μεγάλο, ό,τι προκύψει για την ευρύτερη περιοχή της Άρτας, είναι δεδομένο ότι ο Καραϊσκάκης έχει φύγει πολύ περισσότερο, έτσι. Είναι δεδομένο, γιατί όλα τα ρέματα κατευθύνονται από τον Καραϊσκάκη, όλα τα ποτάμια από τον Καραϊσκάκη. Είναι δεδομένο αυτό. Εμείς συμμετέχουμε σε μια προσπάθεια ώστε να δοθεί διευκόλυνση. Η κατάσταση της έκτακτης ανάγκης δίνει διευκόλυνση πιο άμεσης αποκατάστασης. Είναι λογικό να ζητηθεί αυτό. Κύριε Δημάρχε, σε ποια δημοτική ενότητα εντοπίζονται τα σοβαρότερα προβλήματα? Τα σοβαρότερα προβλήματα εντοπίζονται στη δημοτική ενότητα Ηρακλείας και σε δεύτερη φάση στον Καραϊσκάκη και στην Τετραφυλία. Στην Ηρακλεία έχει πληγεί ολόκληρη δημοτική ενότητα, τόσο η τοπική κοινότητα Διχομηρίου, τόσο η τοπική κοινότητα Ανοκαλεντίνης, τα Ρετσανά, το Βελετζικό. Τεράστια προβλήματα, ακόμα και μια τοξωτή γέφυρα, την οποία είναι μονάκριβο πολιτιστικό στοιχείο για μας. Έχουμε ενημερώσει μέσω εγγράφου ότι πρέπει να έρθει άμεσα κλιμάκιο να τη δει, για να μπορούμε να υποστηρίξουμε ή να πάρουμε μέτρα, ώστε να μην έχουμε χειρότερες καταστάσεις. Γιατί σας είπα και πάλι, ένας Δήμος με δύο μηχανικούς, με υποστελεχωμένη υπηρεσία, με τους δημότες δίπλα στο Δήμαρχο, με το Δήμαρχο δίπλα στους δημότες, σας είπα, είναι σοβαρά τα πράγματα, δεν είναι ούτε για επικοινωνιακούς λόγους, ούτε για επικοινωνιακές καταστάσεις. Χρειάζεται άμεση υποστήριξη, είναι δίπλα μας ο Περιφερειάρχης, δίπλα ο Αντιπεριφερειάρχης. Όμως θα πρέπει η πολιτεία γενικότερα, το υποδομών, το εσωτερικών, να στρίψει την προσοχή. Αναγνωρίζω ότι σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν προβλήματα, αλλά αν θέλουμε να προστατεύσουμε και το φυσικό περιβάλλον και τους ανθρώπους που έχουν απομείνει πλέον σε αυτές τις περιοχές, τις καλλιέργειες, την κτηνοτροφία τους, τα πέτρινα γεφύρια, θα πρέπει γρήγορα να υπάρξει στροφή. Από το μεσημέρι και μετά ο καιρός πώς είναι? Υπάρχει κάποια ύφεση των καιρικών φαινομένων? Υπάρχει ύφεση, παρόλο που στις 2 το μεσημέρι είχε μια άμεση βροχόπτωση μεγάλη, τουλάχιστον στην δημοτική ενότητα Ηρακλείας. Έχουν πέσει τώρα γενικότερα τα επίπεδα, δεν φαίνεται ιδιαίτερο πρόβλημα. Το ευτύχημα για μας ως Καραϊσκάκη, σας είπα και πάλι, είναι ότι υπάρχει σύμνοια. Γιατί τα φυσικά φαινόμενα είναι απρόβλεπτα και γενικότερα οι κάτοικοι αλληλοϋποστηρίζονται. Δηλαδή, χθες το βράδυ, εγώ διαπίστωσα, καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας, εμείς ήμασταν ποδός. Δεν κοιμήθηκε κανείς από εμάς. Λειτουργούσαν τα μηχανήματα και οι υπηρεσίες και εθελοντικά και άνθρωποι οι οποίοι επιστράτες στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη. Δεν διαπίστωσα γκρίνια, δεν διαπίστωσα αγανάκτηση. Διαπίστωσα, ας πούμε, μια ομοψυχία γενικότερα, γιατί με τη φύση δεν τα βάζει κανείς. Και εμείς αυτό προστατευόμαστε, αυτό κάνουμε. Η προστασία που έχουμε από την περιφέρεια, το ξαναλέω και πάλι, δεν έχει κανένα λόγο ούτε να χαϊδέψω αυτιά, ούτε να ευλογήσω τον κύριο Καχρημάνη. Είναι καλή, είναι πολύ καλή, θα μπορούσα να πω. Αλλά ίσως ενδεχομένως αυτή τη στιγμή χρειάζεται μια γενικότερη πολιτική, γιατί μιλάμε για φυσικά καιρικά φαινόμενα που μόνο το κράτος μπορεί να μας βοηθήσει. Και πίσω από αυτά, βέβαια, φυσικά καταλαβαίνετε, κρύβεται η οικονομική υποστήριξη. Τίποτα δεν γίνεται. Εάν προκύψουν κονδύλια και ο Δήμος Γεωργίου Καραϊσκάκη κάνει 2 χρόνια να δημοπρατήσει ένα έργο, έτσι, υπόλογος είναι ο Δήμαρχος στην ψυχή και στις καρδιές των ανθρώπων, αλλά γενικότερα η γραφειοκρατία βγάζει τα πράγματα στο περιθώριο. Ο Δήμος Γεωργίου Καραϊσκάκη ζητά άμεση παρέμβαση. Είτε μέσω κήρυξης έκτακτης ανάγκης,
ήταν μέσω αλλαγής νομοθετικών πλαισίων από το Υπουργείο Εσωτερικών και το Υπουργείο Υποδομών, ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Δεν είναι δυνατόν να συντάσσουμε μελέτες με πραγματικές συμβάσεις με άλλους Δήμους. Είναι αδύνατον αυτή την εποχή, το 2019, να είμαστε ο επέτης των περιοχών, να είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι είμαστε φτωχοί συγγενείς, όταν γραφειοκρατικά, ας πούμε, μένουμε πίσω σε όλα τα επίπεδα και όταν οι υποστελεχωμένες υπηρεσίες δεν μπορούν να αποδώσουν το έργο το οποίο οι ίδιοι οι εργαζόμενοι υπερβαίνουν σε αυτούς τους, αλλά δεν φτάνει ο ρυθμός. Είναι αδύνατο. Και όταν τα γραφειοκρατικά γρανάζια κάνουν μια μελέτη και μια δημοπρασία 2 χρόνια, αντιλαμβάνεστε, το γεφύρι δεν μπορεί να περιμένει. Σωστά. Χρειάζονται άμεσα αλλαγές σε όλα τα επίπεδα. Πέραν της οικονομικής υποστήριξης, πρέπει πολύ σοβαρά το κράτος και το Υπουργείο Εσωτερικών, οι προϊστάμενοι μας, να δουν τη δυνατότητα που μπορεί να υπάρχει, ώστε να γίνεται άμεση παρέμβαση. Δεν είναι άλλο. Δεν ζητάμε για ένα έργο ανάπλασης να μας υποστηρίξουν. Ζητάμε τα αυτονόητα. Να προστατεύσουμε τις περιουσίες των κατοίκων, να προστατεύσουμε τους κατοίκους και ταυτόχρονα να έχουμε το πρόσωπο καθαρό να βγαίνουμε στην κοινωνία. Γιατί ο δημότης απέναντί του βλέπει τον δήμαρχο. Αυτός είναι πιο κοντινά σε αυτούς. Σε αυτόν θα απευθυνθεί, με αυτόν θα διαπληκτιστεί και στο τέλος με αυτόν θα αντιμετωπίσει όλα τα προβλήματα. Άρα το κράτος να αλλάξει όλη την μεθοδολογία του, ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε άμεσα τέτοιες καταστάσεις και όχι μόνο. Κύριε Δήμαρχε, επειδή είναι προπαραμονή Χριστουγέννων, Άγιες Μέρες, φαντάζομαι ότι ο κόσμος από εσάς που θα σας δει απόψε και από τον RTV, να θέλει να ακούσει και τις ευχές σας. Κοιτάξτε, είμαστε τόσο αγαπημένοι που σας είπα, που οι καρδιές του Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη είναι ανοιχτές. Δεν περισσεύει κανείς, είμαστε λίγοι, είμαστε γυρασμένος πληθυσμός. Στέλνω τις καλύτερες ευχές σε όλους και στα παιδιά, τα οποία είναι στα μεγάλα αστικά κέντρα, να επιστρέψουν να δουν τους δικούς τους. Έστω για λίγο. Είναι η μόνη συνοδιά που μας έχει απομείνει. Οι καλές σχέσεις μεταξύ μας, να έχουν ένα ευτυχισμένο 2020 όλος ο κόσμος, ευελπιστώντας ότι ταυτόχρονα με τις ανοιχτές καρδιές θα ανοίξει και το περιβάλλον εργασίας στην Ελλάδα και ταυτόχρονα θα δούμε καλύτερες μέρες. Εύχομαι σε όλους και σε εσάς και στο σταθμό σας, ο οποίος είναι πάντα δίπλα σε ό,τι χρειάστηκε ο Δήμος μας, να έχετε ένα ευτυχισμένο 2020 και καλές γιορτές.